Καλά ρε Μύρο. Κι άλλο podcast στο ελληνικό ίντερνετ. Αλήθεια τώρα. Είναι δυνατόν. Και πώς λέγεται δηλαδή. Υψηλή πίεση. Κανένα επίπλο δεν τραυματίστηκε κατά τη διάρκεια του γυρίσματος. Υψηλή πίεση. Σεζόν 2. Ας το πούμε. Σεζόν 2. Ναι, ας πούμε ότι έκλεισε η σεζόν 1. Μείναμε μια σεζόν ζωντανή. Ναι. Χωρίς να πέσουμε. Χωρίς να πέσουμε, δεν έχουμε καθίσει με κάμερες. Ο Σονούπο, εγώ θα το πω. Ο Σονούπο μικρόφωνα. Ναι, εννοείται. Ο Σονούπο, γιατί η αλήθεια είναι ότι με το βίντεο είχαμε κάποια παραπονάκια ότι κάπου χάνεται ο ήχος όταν μιλάμε όλοι μαζί. Δύο άτομα βλέπετε πλέον. Γιατί ο Μύρος αποφάσισε να φύγει να πάει σεζόν. Αλλά εμείς του είπαμε δεν μας νοιάζει, θα κάνουμε επεισόδια. Εντάξει, θα μιλάει ελάχιστα λιγότερο από το. Τι είπα. Έμειρο. Ναι, αυτό θα λέει. Θα προχωράμε. Ωραία ξεκινάμε. Ωραία. Νομίζω ότι η δική μας θεματική. Εντάξει, θα δούμε πώς θα πάει και τι θα έχουμε για θεματικές. Μπορεί να αλλάξουν λίγο οι θεματικές, μπορεί να το βλέπετε αυτό το σκηνικό γενικά. Δηλαδή, και όταν γυρίσει ο Μύρος να είμαστε πάλι 3, μετά να είναι 2, να το παίζουμε έτσι. Ναι, έχουμε πολλά πράγματα κατά νου. Αυτό. Θα προσπαθήσουμε να βάλουμε ποικιλία. Ναι. Οπότε, ναι, δοκιμαστικά είναι όλα, το δοκιμάζουμε. Δικό μας είναι το podcast. Ό,τι θέλουμε κάνουμε. Ακριβώς. Σας αρέσει, δεν σας αρέσει. Ναι, αν σας αρέσει όμως, like, follow, subscribe, όλα καμπανάκια τώρα. Έχουμε και YouTube channel, promote, υψηλή πίεση. Κάντε ένα subscribe και εκεί πέρα, γιατί όχι. Και πάρα, τι θα σου πάει, ένα δευτερόλεπτο. 2 τζάβλε ενέργειες. Τι είπα, ό,τι και πολύ είπα. Ωραία. Τέλος πάντων. Θεματική. Λοιπόν, γενικά με το Δήμο έχουμε το ατού του να ξεκατηνιαζόμαστε σε κάποια πράγματα. Βέβαια. Έτσι. Και είναι και των ημερών, γιατί το κάνουν εδώ αυτές τις ημέρες. Σίγουρα πάντα αργοπορημένα. Πάντα αργοπορημένα, αλλά δεν έχει περάσει και μια εβδομάδα. Αλλά παραμένουν. Δηλαδή ο Μάιος, όλος ο Μάιος, από την πρώτη μέχρι την τελευταία Μάιο, έχει 2 σοβαρά γεγονότα. Το Final Four. Προχωράμε παρακάτω. Δεν χρειάζεται το παιδί. Ελληνικός τελικός, μικρός. Αλλά φοβορήσουμε και την Eurovision. Ναι. Έτσι. Οπότε το θέμα μας σήμερα είναι το Final Four. Όχι, ρε. Είναι η Eurovision, είναι λίστα κλασικά γιατί ερχόμαστε με λίστες για άλλη μια φορά. Αλλά λίγο πιο περίεργες λίστες. Ναι, τώρα είναι λίγο πιο περίεργες λίστες. Έχουμε φέρει ένα top 5 ο καθένας αυτή τη φορά. Ναι, εγώ έχω έρθει πιο πολύ για να δικάσω την Eurovision. Έχω έρθει να δικάσω αυτή την παροδία που ονομάζεται Eurovision. Ωραία, λοιπόν, θα δώσω το θέμα. Το θέμα είναι ότι εγώ έφερα 5 τραγούδια που θεωρώ ότι αδικηθήκανε με τη θέση που πήραν. Όχι απαραίτητα ότι βγήκαν δεύτερα και πρέπει να έχουν κερδίσει, ότι έχουν έρθει πιο χαμηλά σε θέσεις. Πολύ πιο χαμηλά από ό,τι θα έπρεπε. Και ο Στέφανος έφερε τα 5 χειρότερα τραγούδια που κέρδισαν. Και βλέποντας και λίγο τη λίστα του. Δεν είναι μόνο 5! Σίγουρα δεν είναι μόνο 5. Πρώτα απ' όλα τα ουκρανικά που έχουν κερδίσει. Όχι, γιατί πρέπει. Μόλις έτσι ήταν έτσι. Ναι, μόνο ένα καλό θυμάμαι και εγώ ουκρανικό. Γιατί το ψαχνά. Τέλος πάντων, θα το βάλουμε να παίξει. Το Zimmer δεν είχε κερδίσει. Είχε δεύτερο. Άλλο αυτό. Άστα, σου λέω. Αλλά ναι, άμα ξεκινήσεις από αυτά. Ή στη Ρουσλάνα. Ναι. Οκ, άρα είναι στη Ρουσλάνα, ναι. Αλλά γενικά όχι. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν μπορώ να επεκταθώ. Όχι. Πριν πάμε στις λίστες. Ναι. Πάμε να δώσουμε ένα σχόλιο γενικό για την Eurovision. Ποια είναι η γνώμη μας. Θεωρώ θα ξεκινήσω εγώ γιατί σε βλέπω δυσκολεύεσαι, ότι είναι ένα ωραίο πανηγυράκι. Και ο λόγος που μας αρέσει είναι γιατί είναι κίτρινη τηλεόραση. Δηλαδή είναι ρε φίλε παλιά καλή τηλεόραση. Θα κάτσεις να το δεις για να σχολιάσεις, να ξεκατηνιάσεις, να κράξεις.
Θα μαζευτείτε παρέα τις περισσότερες φορές. Έχει το χαβαλέ. Αλλά μέχρι εκεί. Δηλαδή, άμα την πάρεις σοβαρά, έχει λίγο πρόβλημα. Να σου πω κάτι. Περίμενε. Βλέπεις ένα διαγωνισμό τραγουδιού. Τραγουδιού. Πλέον τα τελευταία χρόνια έχει γίνει διαγωνισμός. Δεν θα. Έχει γίνει διαγωνισμός έξω τραγουδιού. Ναι. Είναι μια αλήθεια. Αφορά όλα τα υπόλοιπα πέρα από το τραγούδι. Πέρα από το τραγούδι. Να πω ότι όμως τραγουδιού, αυτό που αγαπάμε, αυτό που δεν μου αρέσει στις τελευταίες Eurovision, είναι ότι σκάνε όλοι με σοβαρά τραγούδια. Όχι ρε φίλε. Πέρυσι είχαμε την Ισπανία με την Τζατζά, δεν ξέρω αν το θυμάσαι. Ναι, όχι, πάλι δεν ήτανε. Ήτανε τραγούδι σχετικά σοβαρό ρε φίλε. Δεν έσκασε με το Sieben Sieben Alulu. 7-7 Alulu, 7-7 1-2, 7-7. Σκάνε με τραγούδια τα οποία πλέον για κάποιο λόγο είναι, πώς να σου πω, έβγαλε σε ένα hit. Γιατί μιλάμε τώρα για η περσινή Eurovision που έκατσα και κοίταξα επίτηδες και άλλες χρονιές. Είχες να δεις τέτοια τραγούδια, τέτοια κομμάτια γενικά από το Satellite, πότε κέρδισε το 10 της Γερμανίδας. Θα σου πω αμέσως γιατί το έχω σημειώσει. Από το 2010, ναι. Μπράβο. Λοιπόν, η Λένα. 10, ναι. 10, το 9 με το Reebok. Ναι, αλλά σε όλα αυτά υπήρχαν και πιο κοροϊδευτικά εισαγωγικά τραγούδια. Δηλαδή, εγώ αυτό που θέλω από την Eurovision είναι το φετινό espresso ρε φίλε της Εστονίας. Espresso, macchiato. Αυτά είναι Eurovision. Κατάλαβες θέλω να πω ρε φίλε. Αυτό ήταν Eurovision. Εντάξει, σταματήστε σας παρακαλώ, πέσει σε λούπα παντού, σε όλους σας. Ρε φίλε, είναι κάτσι. Είναι κάτσι. Είναι κάτσι. Ο οποίος σαν πρακτικό έκανε τον κατακουζινό όταν μίλαξε αυτή τη λέξη. Όχι αυτό. Αλήθεια λέω. Λοιπόν, κάνοντας λοιπόν μια ψακτική και βλέποντας για να κάνω ένα refresh στη μνήμη μου έτσι σχετικά με την Eurovision σαν contest, θα πω ότι εκεί εσείς της Eurovision, η καλή, το ξέρεις Δήμο ότι υπάρχει μια εταιρεία που σπονσοράρει τα τελευταία 5 χρόνια τουλάχιστον την Eurovision, κατά πολύ. Όχι. Με αρχική χώρα να φαίνεται πάνω το Μαρόκο. Το Μαρόκο. Και μαθεύτηκε, δηλαδή και χρόνια είναι καινούργιο, μαθεύτηκε ότι αυτή η εταιρεία ανήκει σε Ισραηλινά εδάφη. Τώρα εξηγούνται πολλά. Πάρα πολλά. Γιατί νομίζω ότι όταν η Ρωσία έκανε πόλεμο στην Ουκρανία. Την πετάξαν απ' έξω. Όχι, τώρα το πας αλλού, αλλά δεν γίνεται, αντικειμενικά δεν γίνεται να βγει και δεύτερο το Ισραηλινό κομμάτι το φετινό. Μόνο το φετινό! Και να φύγει 350 ψήφους. Μόνο το φετινό! Και το περσινό πάλι και βγει δεύτερο, τρίτο και ήταν. Το περσινό ήταν. Έχω γράψει ένα, το Unicorn έχω γράψει. Το οποίο ήταν, δεν θυμάμαι ποιο ήταν. Το οποίο ήταν ωραίο κομμάτι, πολύ ωραίο κομμάτι. Τέλος πάντων, θα προχωρήσω λίγο, θα πω το γενικό κομμάτι της δικιάς μου εικόνας και θα πω ότι δεν χρειάζεται στη Eurovision να βγάζουμε μόνο τραγούδια τα οποία είναι solo. Αυτό σου λέω ρε φίλε. Κλαίμε και πάει λέγοντας. Και όχι μόνο αυτό, θα σου πω. Αυτό που γίνεται στη Eurovision, θα μου πεις το κάνει και Ελλάδα, το κάνει και Ελλάδα με μια χώρα. Εμένα αυτό που δεν μου αρέσει είναι ότι είναι μουσικός διαγωνισμός, αλλά αν εξαιρέσει τη φετινή χρονιά που λίγο κάπως σχετικά αλλάξαν τα πράγματα, κάπως σχετικά αλλάξαν οι βαθμολογίες, ξέραμε τα 12 απ' έξω. Πού πάνε, πού πάει το κάθε 12. Δηλαδή θυμάμαι μια χρονιά που ήμουν με τον πατέρα μου και μου έλεγε το 12 εκεί, το 12 εκεί και τα είχε πιάσει όλα, του λέγα απ' έξω, κάτι στίγμα. Εντάξει. Είναι αστείο. Είναι αστείο. Ίσως αυτό ξεκινήσει να αλλάξει γιατί έχουν μπει πάρα πολύ τώρα και σε αυτά και οι στοιχηματικές. Και εννοώ ότι μπορεί να αλλάξει όσον αφορά το ότι ποιος θα δώσει σε ποιον, μόνο εκεί πέρα. Εντάξει, κοίτα, ας φύγουμε από αυτό το κομμάτι. Ας φύγουμε, ναι, γιατί σοβάρεψε. Πολιτικό, οικονομικό. Ναι, οπότε άστο δεν είναι. Πλέον δεν είναι Eurovision. Αν ήταν Eurovision, το Europapa δεν θα έβγαινε πέρυσι από το Το Europapa το κάνω, το Είστε γελοί. Αποκλείσατε ίσως ένα από τα καλύτερα κομμάτια των εποχών που ναι, το δέχομαι.
τον Ήμο. Είχε τρομερό τραγούδι. Είχε ωραίο τραγούδι, αλλά Ρίτιμ το οποίο δεν είχε Γεροπάπα το οποίο θα κέρδιζε ρε φίλε. θα κέρδιζε έργο και αν δεν κέρδιζε θα μιλάγαμε για σκάνδαλο, αλλά πήγαμε τις κέρδιζε. Όχι, είναι σκάνδαλο ούτως ή άλλως. Σκάνδαλο ούτως ή άλλως. Γιατί δεν είπε κάτι στην Ελληνική και το πετάξανε. Όχι, κάτι έγινε με έναν εκεί πέρα. Τίποτα δεν έγινε εκεί πέρα. Την είπα στην Ισραηλινή συνέντευξη τύπου. Γι' αυτό το πετάξανε έξω. Εντάξει, γιατί τη είπαν ότι δεν χρειάζεται να απαντήσει, γιατί δεν με απαντήσει. Από αυτό. Ναι, λοιπόν, δεν θα το σχολιάσω τώρα. Και για να πούμε του τράγου το δίκιο, το 12 που πήραμε εμείς από το Ισραήλ φέτος ήταν γιατί η δικιά μας ήταν όλο ψουψουψου και μπυριμπύρι με τους Ισραηλινούς. Τέλος πάντων. Φεύγουμε από εκεί γιατί σοβαρεύεται, εδώ είμαστε ένα χαβαλέ podcast και χαχά. Πρέπει να έχουμε πιει και 3-4 ποντινάκια παραπάνω για να τα αναλύσουμε αυτά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Είναι το 5, ξαναλέμε, τραγουδιών που αδικήθηκαν και το 5 τραγουδιών που κέρδισαν και δεν το άξιζαν. Κατά τη γνώμη μου, επειδή είναι πατάς. Να ξεκινήσω εγώ με αυτά που κερδίσανε και δεν αξίζανε για να δούμε αν είμαστε στις χρονιές. Ναι, μπορούμε να το κάνουμε. Εδώ να πούμε ότι γενικά το λογικό λέει ότι θα είναι τραγούδια σχετικά πιο πρόσφατα, δηλαδή τύπου από το 2006-2007 και μετά. Δεν είδα, αλλά εγώ δεν έχω φέρει κάτι από το 95 γιατί δεν ζούσα το 95. Εσύ έχεις φέρει από παλιά. Δεν στη λίστα μου είναι. Από το 66. Ναι, ρε παιδί μου, το 66. Αλλά δεν θα γίνω κομπλεξικός. Όχι. Εντάξει, θες να πούμε μετά το 5. Ξεκίνα. Ναι, ας πούμε μετά το 5, φίλε. Δηλαδή, αν έχεις φέρει κάτι πιο αναλυτικό στα παλιότερα, πες το τώρα σαν να παίξω. Όχι, εντάξει. Δεν θα παίξω, θα παίξω μπάλα συγκεκριμένα πράγματα γιατί τα είδα και λίγο πιο αναλυτικά τώρα αυτές τις μέρες και τα έχω πιο έτσι. Στο νούμερο 5 θα βάλω κάτι απλό. Το οποίο είναι το 23 που σου είπα του Ισραήλ, το τραγούδι το Unicorn. Ναι. Στο οποίο κέρδισε το τατού. Το τατού της Γερμανίδας. Όχι, δεν είχε Γερμανίδα, Σουηδέζα. Έχει πάρει 2 φορές με τη Σουηδία. Αυτή, μπράβο. Η οποία ήρθε με το ίδιο κομμάτι. Της Λορέ. Ήρθε με το ίδιο κομμάτι. Λοιπόν, να πω εδώ έτσι λίγο, γιατί αυτό το debate το είχα και εκείνη. Και το Μπράβο, λοιπόν, έρχεσαι να διεκδικήσεις ένα δεύτερο διαγωνισμό Eurovision γιατί είσαι πολύ δυνατή, κάνεις runs μάμου σου, ναι. Ωραία. Γιατί βγάζεις κόπια το τραγούδι σου και κάνεις και μέτρια εμφάνιση? Γιατί όποιος πει ότι το τατού είχε καλή εμφάνιση στη Eurovision μπορεί να πάει σε έναν γκρεμό, ναι, και να βουτήξει. Μπράβο. Εκτός όμως το ότι κάνει μέτρια εμφάνιση και έχει το ίδιο τραγούδι, γιατί ψηφίζεται, γιατί βγαίνει πρώτο. Δηλαδή ήταν τόσο. Είναι εξόφθαλμο. Μπορεί να ήταν τραγούδι πεντάδας. Το πρώτο που είχε κερδίσει το Euphoria ήταν κομματάκι. Ναι. Συμφωνούμε. Ναι. Το τατού ήταν ίδιο τραγούδι, ρε φίλε. Και θα πω εδώ κάπου ότι είναι το μόνο καλό τραγούδι, ξεχωριστό τραγούδι που θα δώσω στο Ισραήλ. Γιατί μετά από ένα σημείο, μετά το 2015-16, λίγο πιο πέρα εκεί οι χρονιές, ξεκίνησαν και βάζαν στα κομμάτια τους 2 με 3 στοιχεία παραπάνω. Δεν πήγαινε μια μπαλάντα σαν μπαλάντα. Όχι. Δεν πήγαινε ένα slow κομμάτι ωραίο έτσι. Ναι, να πεις ότι σκέτο. Ναι. Δεν πήγαινε ένα ωραίο κομμάτι στεγνό πάρτο. Ναι. Λοιπόν, και η τύψα εδώ πέρα έφαγε το σκάμ του σκάμ που είναι σίγουρος ότι δεν το έχεις βάλει. Ξέρεις γιατί? Δεν την έχω βάλει αυτή, όχι. Αλλά ξέρεις γιατί το έφαγε το σκάμ, φίλε? Γιατί πήγε η Σουηδία. Η Σουηδία είναι αντικειμενικά σαν να λέμε η Real Madrid. Δηλαδή δεν υπερδύναμη. Πήγε με ένα σχετικά decent κομμάτι, με μια τύψα που την ξέρει το Eurovision λαός, επειδή είχε κάνει πάταγο με το Euphoria, και νιώθω ότι το τραγούδι ψιλοπήγε irrelevant. Δηλαδή δεν έδωσε κανείς βάση στο ότι μαλάκα είναι ίδιο κομμάτι. Με άλλο δίκτυο. Εγώ θα πω λοιπόν το πρώτο σκάμ τραγούδι που βγήκε πρώτο είναι το τατού. Συμφωνώ. Είναι άρρωστο το τατού γιατί δεν. Απλά δεν, ρε φίλε, δεν. Ωραία. Το νούμερο 5 μου είναι αυτό. Είναι δυνατό, ξεκινάς πολύ δυνατά και μπλέξεις και Ισραήλ μέσα και ιστορίες. Λοιπόν, ωραία. Εγώ θα την αλλάξω λίγο τη λίστα, δεν θα είναι το όπως θα γράψει τα νούμερα.
Και θα ξεκινήσω κι εγώ με το πιο πρόσφατο που έχω. Έτσι. Που λογικά μπορεί να το έχεις στη λίστα σου μετά. Είναι το Fuego. Είναι το Fuego. Γιατί είναι και κάτω. Γιατί είναι και κάτω. Της Κύπρου είναι δεύτερο, βγήκε δεύτερο. Όχι, γιατί είναι πέμπτο στη λίστα σου. Το βάλα πέμπτο γιατί. Θεωρείς ότι υπάρχουν 4 μεγαλύτερες κλεψιές στη Eurovision πέρα από το Fuego? Ναι, γιατί το Fuego βγήκε δεύτερο. Τα άλλα που έχω φέρει. Βασικά. Γιατί βγήκε πρώτο? Η κότα. Λοιπόν, περίμενε. Ήθελα να βάλω άλλο στο νούμερο 5, αλλά θα πάμε στο Fuego γιατί ήταν το πιο πρόσφατο. Βγήκε δεύτερο. Ένα τραγούδι το οποίο έχει κάνει πάταγο. Έτσι. Όχι πάταγο. Ναι. Ίσως είναι και από τα πιο γνωστά πλέον το Fuego και πήγε και έχασε από τις κότες. Και θέλω να πούμε γιατί και έχασε από τις κότες. Γιατί είναι από τις Ισραηλικότες. Γι' αυτό. Εντάξει. Η Νέτα λοιπόν με το τραγούδι Toy τη Eurovision του 2018 κέρδισε το Fuego. Μιλάμε για η Νέτα κέρδισε την Ελένη Φουρέιρα για την οποία έχει μεγάλα δυναμία Στέφανος. Και να πω κάτι. Δεν γίνεται. Πρώτα απ' όλα δεν ξέρω πού να μουτζώσω και αν περνάει σαν σένσορ το να μουτζώσω. Όχι, συγχαρητήρια στην Ελληνική Επιτροπή που δεν έχει στείλει τη Φουρέιρα. Δεν έστειλε τη Φουρέιρα και την πήρε η Κύπρος. Και μπράβο στην Κύπρο και μπράβο στην Κύπρο. Πάλι καλά, κάποιοι άνθρωποι έχουν εγκέφαλο. Ναι. Εντάξει, και δεν είναι αμοιβάδες. Και πήγε αυτή η γυναίκα να τραγουδήσει στην Eurovision. Θέλω να σου πω ότι αν η Φουρέιρα είχε κατέβει με το Fuego με την Ελλάδα, μπορεί και να κέρδιζε. Ναι. Μπορεί και να μην την παίρνει η άλλη. Αλλά η άλλη ήταν από την Ουκρανία, ήταν Ισραήλ. Εντάξει, όπου έχει πολύ. Τέλος πάντων. Και εδώ να δώσω και άλλο ένα, επειδή είμαι στην Κύπρο, να δώσω και ένα honorable mention. Το κομψή κομψά της Ευρυδίκης, το θυμάσαι το. Στο καλό σου. Δεν πέρασε στο τελικό ρε μαλάκα, δεν πέρασε στο τελικό. Και στο τελικό το κομψή κομψά ρε μαλάκες. Ανέχε το Θεό σας. Δεν ξέρω το κριτήριο ρε φίλε που έχουν για να περάσουν. Δηλαδή πρέπει μάλλον να γίνεται πόνο. Δεν ξέρω. Μαλάκα γίνεται 50 χρόνια στην Κύπρο. Έπρεπε να έχει πάρει τουλάχιστον 20. Δεν μπορώ να καταλάβω το σκεπτικό του. Λοιπόν, προχωρά παρακάτω και ενδιαφέρον να κάνω. Δώσε το 4 σου για να αλλάξουμε. Ωραία, θα δώσω το 4, θα ηρεμήσω την κατάσταση και θα πάω Τουρκία, μιας και λέγαμε για Κύπρο. Θα συμφωνώ. Θα πάω Τουρκία, Doom Tek Tek. Κοίτα! Το ξέρεις? Είχε γίνει, ακούγεται ακόμα στην Ελλάδα το 25. Είναι τραγουδάρα. Είναι κομματάρα. Είναι κομματάρα. Έχει σκηνική παρουσία. Έχει σκηνική παρουσία. Βγήκε τέταρτο. Ναι. Τώρα, πρώτο εκείνη την Eurovision βγήκε το Fairy Tail. Ναι. Δεν λέω ότι δεν άξιζε το Fairy Tail να κερδίσει. Ναι. Αλλά ο δεύτερος κατά σειρά έπρεπε να είναι το Doom Tek Tek. Μη σου πω έπρεπε να είναι Derby και να κρυφθεί στο 90. Συμφωνώ. Γιατί και το Fairy Tail είναι κομματάρα και δεν το παίρνω. Το ξέρεις ότι είχε αρκετά τραγούδια. Βάλε λίγο. Άνοιξε το. Γιατί είχα. Νομίζω στην ίδια σεζόν πρέπει να έχω γράψει το 9, δεν είναι? Το 9, ναι, ρίπα. Είχε καλά κομμάτια το 9. Όχι, δεν έχω. Γιατί για μένα ο Ρίμπακ το Άξι είχε κομματάρα. Είχε παρουσία. Άλλο μετά από κοινωνικά περάσει κάτι περίεργα. Άρα άλλος ένας λόγος που το Doom Tek Tek είναι στην τέταρτη θέση και πάμε πιο πάνω. Θα συμφωνήσετε εδώ να είναι πιο πάνω το Doom Tek Tek. Αυτό, εντάξει. Δεν είχε πολλή συζήτηση γιατί το Fairy Tail είναι εκεί ρε φίλε. Είναι all time classic Eurovision. Λοιπόν, θα πάω στο νούμερο 4 μου και θα πω ότι δώστε μου ένα καλό λόγο που το 22 η Ουκρανία κέρδισε την Eurovision με το τραγούδι Στεφανία. Ρε φίλε, δεν θα σου δώσω ένα καλό λόγο τώρα, αλήθεια. Το 22 έκανε μήνες η Ρωσία στην Ουκρανία. Όχι, το 22 το μάθανε. Εντάξει, γίνεται από το 16 αυτό. Και πιο πίσω ίσως. Δεν θα πω κάτι άλλο, ούτε θα προσθέσω κάτι άλλο. Εντάξει.
Ξέρεις τι, εκείνο το τραγούδι, επειδή το θυμάμαι, μισό δεν είχαμε στείλει το 22. Δεν με ενδιαφέρει ποιον είχαμε στείλει. Δεν έχουμε να στείλει. Δεν είχαμε κάνει, ναι. Δεν θέλω να μην είχαμε περάσει. Δεν θέλω να το συζητήσουμε. Δεν θέλω, γιατί τα είδα. Δεν θέλω να το συζητήσουμε. Άλλα τραγούδια του 22 θυμάσαι που είχε? Έκανα ένα search λίγο, είχε 2-3 κάτσι μέτρια, αλλά ήταν πολύ πιο καλά. Γι' αυτό σου λέω ότι τα τελευταία χρόνια. Ήταν αισθημένο. Τύπου ότι φέρε μου το τραγικό σου τραγούδι για να σε βγάλω. Και οι άλλοι τι έχετε βγάλει αυτά. Λοιπόν, βγάλτε τα και φέρτε κάτι κακό. Ναι. Γιατί κάπως φέρετε το μανατζάρι. Ήταν και Ουκρανία, κακό έστειλε. Ήταν απαράδεκτο. Και θες να σου πω και κάτι άλλο, φίλε. Γι' αυτό που έλεγα πριν, θα το πάω λίγο πίσω τη συζήτηση. Το πώς έχει χαλάσει για μένα η Eurovision. Άμα σου πω, θυμίσου τραγούδια από το 2000 μέχρι το 2010, θα θυμηθείς τουλάχιστον 10 τραγούδια. Δηλαδή έχει το Fairy Tale που είπαμε, Doom Tech Tech, Shake It, Secret Combination, τη Ρουσλάνα, έχει πάρα πολλά. Και μετά το 10, σαν να σοβάρεψαν, αυτό σου λέω. Δεν σοβάρεψαν. Θέλω να σου πω ρε φίλε, αυτοί που θέλουν να κερδίσουν το Eurovision είναι οι Lordi ρε φίλε, με το Hard Rock Hallelujah. Και όχι... Και το πήρανε το 6. Το 6 μετά που μας στην Ελλάδα το πήρανε, ναι. Και όχι τους άλλους τους Ιταλίους που βγήκανε και... Τώρα, λοιπόν, έτσι λίγο να το πετάξω, να το πω έτσι για το τέτοιο. Λοιπόν, θα πω το νούμερο 3 και θα μιλήσω για δολοφονία και κλέψιμο το 2017 που ο Κρίστιαν Κόστοφ της Βουλγαρίας με Βουλγαρία να μην υπάρχει στη Eurovision. Ναι, όχι, δεν ανέβα. Και να πηγαίνει το πιτσιρίκι 16 χρονών, να τα κάνει όλα λίμπα, να έχει κομματάρα και να βγαίνει δεύτερος πίσω. Δεν θα πω ποια χώρα γιατί θα γίνει. Όχι! Για λίγο ρυθμίσεις. Επιστρέψαμε. Δρυμύτερη. Μοίρα λίγο πανικοβλήθηκε. Ποια? Όχι ρε, χυμό ροδάκι. Αϊστή. Αϊστή. Με αυτό. Αφού το βάζεις από ψηλά. Το αϊστή λίγο χάλασε για μας. Λοιπόν, για συνέχεια, μου έλεγες για τον Βούλγαρο που έχασε. Κρίστιαν Κόστοφ, ο οποίος Βουλγαρία ρε φίλε δεν έχει συμμετοχές στη Eurovision σοβαρές από την άποψη ότι κυνήγαγε υποθέσεις. Δεν ξέρω κανέναν κάτι, δηλαδή μπορεί να μην περνάει καν στα σκέψη. Πόσο είναι και το παλικαράκι 16 χρονών έδωσε όχι ρεστάλ, έβγαλε κομμάτι το οποίο ακούγεται ακόμα. Ναι, ναι, τη θυμάμαι κιόλας. Το Beautiful Mess. Ναι. Τρομερό κομμάτι, αλλά ανωτέρα βία θα πω. Ποιος είχε κερδίσει? Προχωράω. Ποιος είχε κερδίσει ρε? Το Ισραήλ. Η Ουκρανία. Πολύ Ουκρανία νομίζω. Είναι δύο φυλακή. Δεν θυμάμαι. Οκ. Λοιπόν, τώρα πάμε στα σοβαρά. Εντάξει. Τώρα μπαίνουμε, έχουμε μπει δυνατά και έρχομαι και λέω. Ναι, έχουμε 2010. Γαλλία. Με τι τραγούδι? Η Γαλλία, όπως ξέρουμε, δεν είναι και πολύ δυνατή στην Eurovision. Είναι καλή στο ποδόσφαιρο, είναι καλή στο μπάσκετ, είναι γενικά καλή στα αθλήματα. Δεν είναι ούτε εκεί είναι καλή. Έτσι. Αλλά γενικά στην Eurovision δεν έχει καλές επιλογές. Συμφωνώ. Το αλέ ολά ολέ ολά. Αλέ ολά ολέ. Ναι. Ήταν το καλύτερο τραγούδι που στην Γαλλία. Μέχρι και τώρα. Είναι από τα καλύτερα τραγούδια που έχουν στείλει στην Eurovision γενικά. Ξέρεις τι θέση βγήκε, Στέφανα? 12ο. 12ο. Βγήκε 12ο, το οποίο το πήραν αυτό το τραγούδι, το οποίο μιλάμε για ένα απίστευτο κομμάτι. Έτσι. Και το βάλανε για να κάνουν πρόμο το παγκόσμιο κύπελλο του 2010. Δεν έκανε για την Eurovision. Αλλά δεν έκανε. Δεν ήταν καλό. Αλλά δεν έκανε για την Eurovision. Το οποίο το ακούμε ακόμα έτσι. Είναι κομματάρα, είναι κομματάρα. Και πήγε και το βγάλανε ρε φίλε 12ο ρε φίλε. Είναι αυτό που σου λέω ότι αν δεν έχεις τις συμμαχίες και το βλέπω αυτό κάθε χρόνο βέβαια και με διακομμένη την Αγγλία η οποία παίρνει... Δεν παίρνει. Η οποία δεν παίρνει. Αλλά αυτό το κομμάτι
Στο λέω και άμα βγούμε έξω να πιάσουμε 10 περαστικούς και να τους πούμε το ξέρουν. Το Eurovision δεν είναι για τα κάτσι τραγούδια και είναι για αυτά που έχουν καλό ύφος, ο τραγουδιστής έχει ωραία φωνή. Όπου είχε κερδίσει το Satellite το 2010. Όπα. Έτσι. Όπα. Και έπρεπε να κερδίσει το Satellite. Ναι, αλλά ωραία, θα στο θέσω αλλιώς. Ποιο είναι πιο διαχρονικό κομμάτι? Και τα δύο. Όχι, δηλαδή δεν έχω να ακούσει το Satellite το 2010. Από το 2010 έχω να το παίρνω πίσω. Αλλά το Satellite δεν είναι το μόνο. Άκουσα και τα δύο επίτηδες. Είναι ωραίο κομμάτι το Satellite, ναι, αλλά το άλλο είναι ρε φίλε all time classic. Μπαίνει στην κατηγορία του all time classic. Μιλάμε για, τι να σου πω, ένα πολύ ωραίο κομμάτι, πολύ κάτσι, παίζεται στα κλαμπ, παίζεται από εδώ, παίζεται από εκεί. Εντάξει, κέρδισε στο Satellite η Γερμανία, όταν πάει δυνατή η Γερμανία συνήθως κερδίζει, έτσι. Τι εννοείς, πόσο νίκης έχει, ξέρεις, μόνο αυτό. Όταν πάει δυνατή. Μια φορά πήγε. Μια φορά πήγε. Αυτό είναι το χάλκινο μετάλλιο που είχα. Το χάλκινο μετάλλιο ήταν ο Αλέωνα Ολέ. Έπρεπε. 12η θέση, ναι, όχι. 12ο ρε φίλε, ξέρεις γιατί? Τραγικά για το 12. Γιατί είναι τραγικό να βγει 12ο. Αν έβγαινε τρίτο, ωστόσο, τέταρτο, πέμπτο. Είχε μια διετία, τριετία εκεί η Eurovision που παίζει κομμάτια. Ναι, αυτό. Όχι κομμάτια. Κομματάρες. Έτσι. Κομματάρες. Και θα σε πω στο νούμερο 2. Θα το πάω γρήγορα. Νούμερο 2. Ένα τραγούδι το οποίο στιγμάτισε την εφηβική μου ηλικία. Ήτανε, τι να σου πω, δεν μπορούσα να πιστέψω ότι τα άκουγα τα εφηβικά μου αυτιά. Θα σε ταξιδέψω στην Ισπανία. στο 2008, ναι. Ένα μήνα πριν μείνουμε με 0 πόντους στους ομίλους του Euro, πηγαίνοντας ως πρωταθλητές Ευρώπης, παίζοντας με τον Αμανατίδη στην επίθεση τον Ιούνιο του 2008. Δεν είχαμε παίχτες τότε. Είχαμε τον Αμανατίδη στην επίθεση. Με την επική ατάκα Γιώργο Γεωργιού, ο Νικοπολίδης θα τρώει το γιο του στη διαφήμιση, δεν τα βάζει τον γιο. Ο Νικοπολίδης! Ο Νικοπολίδης τα τρώει από το γιο του στη διαφήμιση! Δεν θα πάει στον αγώνα! Ναι, τέλος πάντων ξέφυγα. Μάιος λοιπόν του 2000. Περίμενε, το χάσα. Μάιος του 2008. Νικητής. Θα σου πω μετά βασικά. Ναι, τον έχω. Ναι. Λοιπόν. Το μεγαλύτερο σκάμ θα βάλω. Πάμε. Μπάιλα τσίκι τσίκι. Μπορώ δηλαδή τερέα. Και η Ισπανία πες τη θέση. Θυμάσαι. 16η θέση. 16η θέση το Μπάιλα τσίκι τσίκι. Και το Ζίμπεν Λου, εξίσου κομματάρα, βγήκε δεύτερο. Δηλαδή γιατί ρε φίλε? Και θα σου πω εγώ ότι την ίδια χρονιά έχουμε στείλει Καλομήρα Secret Combination, το Prime της. Βέβαια. Και πήγαμε κι εμείς άκλαυτοι. Τι είχαμε, τρίτη είχαμε γίνει. Πήγαμε κι εμείς άκλαυτοι. Πιο κάτω λίγο. Νομίζω τετάρτη πέμπτη χρονιά. Με το Secret Combination. Να σου πω κάτι, ναι. Πες και θα... Και... Περίμενε, πριν πεις αυτό, να πω εδώ πέρα ένα που ξέχασα να βάλω. Γιατί είπες την Καλομήρα και μου. Και το Σάκη Ρουβά. Περίμενε να τα πιάσουμε μετά. Ωραία. Και την ίδια χρονιά έχει πάει και το Κέλε. Που είναι. Δεν θυμάμαι ποιος χώρας. Δεν θυμάμαι ποιος χώρας. Κάπου δεν θυμάμαι. Τουρκία, όχι, μπορεί να είναι και Ουκρανία. Μπορεί να είναι και Ουκρανία. Διορθώς δεν θυμάμαι από ποια χώρα είναι το Κέλε, το οποίο είναι κομματάρα. Είναι αυτό. Και βγήκε πρώτο μια αδιάφορη. Τώρα είναι η πρώτη μας διαφωνία. Μια αδιάφορη μπαλάδα. Παπαριά. Η οποία λέγεται Believe. Believe, τον Ντίμι Μπιλάν. Ντίμι Μπιλάν. Ναι. Θέλω να σου πω και να σου θυμίσω ότι εκείνη την περίοδο ο Ντίμι Μπιλάν το βλέπανε οι κοπελίτσες, οι έφηβες και τα λοιπά. Και στάζανε.
Τι με νοιάζει εμένα ρε φίλε τι κάνανε. Πήγαμε για το λέω γιατί κέρδισε ρε φίλε. Είναι στο Playboy ρε μαλάκα να βγάλει φωτογράφηση, όχι να πάει στην Eurovision και κερδίσει για αυτόν τον λόγο. Για αυτόν τον λόγο κάνεις. Τι ψή. Ναι φίλε σοβαρέψου τώρα. Δεν είναι για αυτόν τον λόγο. Με την ίδια λογική έπρεπε να πάμε όλοι οι άντρες να ψηφίσουμε την Καλομήρα. Σωστή ψήφος. Γιατί δεν είναι και κομματάρα. Ήταν, όχι, ήταν τρομερό. Αλλά ρε φίλε, έχεις κέλε. Μπάιλα τσίκι τσίκι. Καλά, το μπάιλα τσίκι τσίκι είναι για 16ο. Και σου λέω, γιατί να βγει πρώτο το μπιλί. Να σου πω και ένα άλλο νομίζω που ήταν εκείνη τη χρονιά. Ήταν το We are the winners of Eurovision, δεν θυμάσαι. Φιλανδία νομίζω. Φίλε, και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Αλλά το μπάιλα τσίκι τσίκι δεν γίνεται να βγει και 16ο. Αυτό. 16ο. Έλα ρε μαλάκα, επειδή είναι Ισπανία και εγώ δεν τους πάω τους πάνω. Ας μην κερδίσει, δεν πειράζει να μην κερδίσει. Όχι ρε φίλε, να μπει στην πεντάδα. Και τέλος πάντων, κέρδισε το believe του Ντέμι Μιλάν. Τι να κάνω. Άνοιξε το μάτι. Αυτό ήταν το νούμερο 3 σου, ή 2 σου. Θα συνεχίσω εγώ, γιατί είσαι στο 2 εσύ. Ναι, είμαι στο 2 εγώ. Λοιπόν, θα σε αφήσω να συνεχίσεις, γιατί μετά θέλω να πιάσω λίγο Ελλάδα σαν Ελλάδα. Ωραία. Και επειδή για εμένα το μεγαλύτερο σκάμ τραγούδι που κέρδισε σε σχέση με το τι έχει γίνει. Είσαι Έλληνας, κατάλαβα. Όχι. Έχεις έρθει εδώ οργισμένος Έλληνας. Ρε φίλε, έχω έρθει οργισμένος Έλληνας γιατί δεν ξέρεις η Ελληνίτσα. Δεν έχω έρθει άλλο λόγο. Ωραία, περίμενε. Άρα, να δώσω εγώ το νούμερο 1 να κλείσουμε από μένα. Ναι. Γιατί μιλάμε για το μεγαλύτερο σκάνδαλο. Μιλάμε για You are a disgrace. Θα μιλήσουμε για το κομμάτι Runaway, το οποίο αλλιώς μπορεί να το θυμάστε ως Epic Sax Guy. Μπράβο, δεν θυμάμαι τη χρονολογία. Ποια ήταν? Μολδαβία, 2010. Μπράβο. Και σκάει ο τύπος και βγάζει το πιο κάτσι meme ήχο. Ναι. Παίζεται ακόμα και σήμερα. Είναι τρέντ σήμερα! Το 2025 τα 25 δευτερόλεπτα σαξοφόνου του, σόλο του μέσα στη Eurovision είναι trend. Είναι trend το οποίο αν το πετύχεις σε κάποια εφαρμογή, σε κάποια social media, το πετύχεις τυχαία σε ένα βίντεο, γιατί το μιμάρουν ακόμα, δηλαδή είναι ακόμα, θα σου μείνει για όλη τη μέρα για να σκέφτεσαι αυτό το πράγμα. Αυτό το... Στέφανε, ξέρεις ποιο είναι το πιο σκανδαλώδες όλο αυτό? Ξέρεις τι θέση βγήκε? Όχι. 22ο. 22ο και τους έχει κατουρίσει όλους. 2025 είναι viral ακόμα. Το έβαζε στα βίντεο του το 2010 και 11 και SI και το χρησιμοποιούν ακόμα ρε φίλε. Βγήκε ο τρομερός ο σαξοφωνίστας και λέει εδώ μάγκες. Μάγκες, δεν με νοιάζει να τραγουδήσετε. Εγώ θέλω 20 δευτερόλεπτα. 20 δευτερόλεπτα. 10 και 10, στα δυο κουπλέσα. Έτσι. Δώστε μου 20 δευτερόλεπτα το χρόνο σας και θα πάρετε content για την επόμενη 20ετία. Και βγήκε 22ο ρε μαλάκα, επειδή είναι Μολδαβία. Αν το στέλνω αυτό η Σουηδία θα είχε βγει πρώτη με 500 πόντους διαφορά και θα λέγαμε εντάξει, κορυφαίο τραγούδι ρε φίλε, εντάξει. Η Ουκρανία θα βγει πρώτη. Αλλά η Ουκρανία θα βγει πρώτη τις επόμενες χρονιές. Το no contest πρώτη. Κλείνω με αυτό το σκάνδαλο, με αυτή την τραγωδία, 22ο. Ρε φίλε, δεν μου μοιάζει ηλεκτρό. Μπορεί το τραγούδι. Το τραγούδι είναι μέτριο. Είναι μέτριο. Αλλά ρε φίλε. Το ξέρει ρε φίλε. Και τίποτα να μην λες και να κατέβαινε ο άλλος 20 δευτερόλεπτα να κάνει τουρ. Και να κλείνει το τραγούδι. Πάλι πρώτα έπρεπε να πει ρε φίλε. Κέρδισε το Σαπελάι που δέχομαι ότι ήταν καλό κομμάτι. Ήταν καλό κομμάτι. Αλλά σε αυτή τη διοργάνωση, ενέτη 2010, βγήκε το Μπάιλα, βγήκε το Αλέ Ολά Ολέ 12ο και το Runaway 22ο. Καταλαβαίνεις γιατί τι μιλάνε? Δεν έχετε ιδέα μουσική κύριε. Πάμε να φύγω. Αυτά. Με φτάσετε πάλι εκτός αυτού. Άκουρα μαλάκα, βγάλανε 22ο το Runaway.
Λοιπόν, οργισμένο σε όλες. Κλείνω το κινητό τώρα, δεν το χρειάζεται. Δεν το χρειάζεται, μ' αρέσει. Και θα πω ότι. Θες να συζητήσουμε γενικά λίγο πριν πας στο νούμερο 2 και 1 σου. Είναι και τα δύο. Άκουμε. Θες να αφιερώσουμε Το νούμερο 1. συνδετικές συμμετοχές. Εκεί θα πάω. Το νούμερο 1 μου καθαρά ήταν το νούμερο 5 σου. Shit, here we go again. Θεωρώ μεγάλη τραγωδία να βγαίνει το Fuego που σπάει τα charts από την ώρα που βγαίνει. Ναι, οκ. Να βγαίνει δεύτερο επειδή είναι το Ισραήλ. Δηλαδή βγες και πάρει και τις ατομικές βόμβες, ξέρω εγώ. Τώρα. Τι είπα. Τι είπε? Η GTA RP. Στο GTA RP στο GTA 6 το καινούριο. Και επειδή σπονσοράρει τη Eurovision η εταιρεία με τα λάδια και τα δηλιακά από το Μαρόκο που εν τέλει έγινε στο Ισραήλ. Εντάξει, σκάνδαλο τεράστιο το Fuego. Απλά το είχα βάλει όλο στο 5 γιατί είναι σχετικά πιο πρόσφατο. Αλλά μιλάμε. Δεν είναι σκάνδαλο. Είναι το μεγαλύτερο σκάνδαλο. Και επειδή βγήκε δεύτερο. Έλεγες από αυτό. Έλεγες τουλάχιστον βγήκε δεύτερο. Ναι, και πήγανε πέρυσι μαλάκα οι αθεόφοβοι. Και βγάλατε δεύτερο. Και βγάλατε το Europapa από το διαγωνισμό. Που σας πήγε ο Ολλανδός. Η Μαρίνα τους πήγε τα εμπλοκή. Το υπόλοιπο το ξέρετε γιατί το φάγατε. Εμπλοκή σας πήγε ο Ολλανδός με τα τέτοια. Είναι Eurovision Legend. Ναι, είναι Eurovision. Με τα ξανθά τα μαλάκια του σας πήγε τάπα μάγκης. Έβαζε ένα κοτόπουλο και έπαιζε πλήκτρα και είχε πάρει όλο το κοτέτσι του 18 που βγήκε πρώτο. Ναι, όχι, ήταν μεγάλο σκάνδαλο το Toy. Άρα λοιπόν πάμε να μιλήσουμε για λίγο Ελλάδα και ελληνικές συμμετοχές, λες. Έτσι να δώσουμε λίγο κόντρο. Εννοείται. Λοιπόν, είναι το καλύτερο κομμάτι που έχουμε στείλει της Παπαρίζου, που κέρδισε κιόλας. Για σένα. Για μένα. Για εσένα. Λοιπόν, κάνοντας ένα recap πριν ξεκινήσουμε. Α, το κάνεις. Τα ελληνικά τραγούδια που έχουμε στείλει. Θα σου πω ότι κάψαμε μια μεγάλη συμμετοχή πάλι της Παπαρίζου. Τότε το 90. Όχι. Κάψαμε μια μεγάλη συμμετοχή της Παπαρίζου με την Έλενα να βγαίνει το 2006 που έχουμε στείλει Βανδί ή Βύση. Τη Βύση. Δεν θυμάμαι, μία από τις δύο. Ή Βανδί ή Βύση, το ίδιο πρόσωπο. Everything else. Ναι, είχαμε στείλει Βανδί ή Βύση. Να βγαίνει στο διάλειμμα και να τραγουδάει για πρώτη φορά το Μάμπο. Όχι ρε φίλε, θα είχαμε κάνει το πρώτο back to back στην ιστορία. Εντάξει. Θα είχαμε κάνει το πρώτο back to back στην ιστορία, φίλε. Οπότε θα πω εκεί ότι η Έλενα σαν Έλενα τότε. Top για top, ναι, top, δεν το συζητάμε. Δεν συζητάμε τίποτα. Το number one νομίζω ότι όντως είναι από τα καλύτερα τραγούδια. Σίγουρα είναι το καλύτερο τραγούδι που έχουμε στείλει όντως. Έτσι όπως κάνω και εγώ το recap του μυαλό μου είναι το καλύτερο. Το πιο αδικημένο. Το πιο αδικημένο για εμένα. Ναι, βάσει θέσεις πάντα που πήρε. Βάσει θέσεις. Λοιπόν, πες μου και θα σου αιτιολογήσω μετά. Ναι. Γιατί πες μου το δικό σου. Το δικό μου, Εγώ θέλω να ρίξω πολύ για ένα τραγούδι. Καλά, το δικό μου πιο αδικημένο κομμάτι, εσείς εκεί στην Eurovision. Σας κοιτάω μέσα στα μάτια. Εσείς που θάψατε το σ' αγαπώ SAGAPO. Που δεν πάτησε σε ούτε μια νότα, αλλά δεν μας νοιάζει. Εσείς που δεν ξέρετε μουσική Ούτε αυτός ήξερε. και πατώσατε αυτή την κομματάρα. Τι να σας πω. Μα δεν πάτησε πουθενά ρε φίλε. Say the magic word ρε μαλάκα, σπαθαίνει μουσική ρε μαλάκα. Εσύ δεν ξέρεις αν πατάει όχι, αυτός πάταγε σε ένα δικό του κόσμο. Σε ένα δικό του κόσμο. Λοιπόν, σαν Ελλάδα. Θεωρώ ότι και το Ζάρι. Περίμενε. Ήταν Άστα αυτά στην άκρη. Η περσινή Eurovision είχε τρομερά κομμάτια.
Ναι. Ring Team Team, είχε τον άλλον με το πράσινο τέτοιο το. Α, ναι, αυτή ήταν ωραία. Δυνατή και αυτή. Η Europapa βγήκε και ήρθε και έτσι και πήγαινε τάπα. Η Μαρίνα σας πήγε τάπα που δεν το περιμέναμε. Τους πήγε τάπα, βέβαια δεν είχε καλή, επειδή το βλέπα δεν είχε καλή εμφάνιση στο τελικό. Δεν είχε καλή εμφάνιση. Αλλά το ίδιο. Και αυτή έδωσε στο σταματήσει. Και αυτή πάτωσε στις κριτικές επιτροπές γιατί μίλησε κατά του Ισραήλ και Γαλλάκια. Ξέρεις ποιον περίμενα να δω στη λίστα σου και δεν είδα? Τώρα αλλάζω λίγο θέματα, τα κάνουμε γάμιση όλα. Αυτοί είμαστε. Τον Πορτογάλο που κέρδισε με την μπαλάνα αυτόν τον έχω ρε. Α, τον είχε στη λίστα σου. Το 2017. Ναι, Άσε το διάλο. Τον Πορτογάλο ρε, βγάλατε ρε, επειδή το παιδί είχε πρόβλημα. Μπράβο ρε, αυτό το ξέχασα. Ξέρεις για ποιος βγήκε δεύτερος και δεν κάνουν τον Πορτογάλο? Ποιος? Ο Κώστος. Ο Ρώσος. Ο Βούλγαρος δεν μαλάκα. Από το Πορτογάλο έχει χάσει το μαλάκα. Ναι, από το Πορτογάλο έχει χάσει. Μπράβο, δεν ξεχάσε το. Να το πεις, να το αναφέρεις, ναι. Δεν είμαστε το Mickey Mouse. Φίλε, πραγματικά ό,τι χειρότερο. Ακουστικά. Λοιπόν, για εμένα, από τα καλύτερα κομμάτια που έχουμε στείλει στη Eurovision, θα πάω και σχετικά νωρίς. Θα αφήσω διαχρονικά, θα τα πιάσω μετά, αλλά ναι, πες, θα σου πω εγώ. Θεωρώ ότι όντας Ελλάδα υπάρχει ένας πολιτισμός και αυτό βγαίνει και στα τραγούδια και στα χορευτικά και στα πράγματα. Και τις κλαβιές ήταν ωραίο να πούμε, έτσι. Ναι, τρομερό κομμάτι. Και τραγούδισε και τρομερά η κλαβιά. Λοιπόν, ρε, ο Πανά, ο Αγάθωνας, πού βγήκε σε θέση? Καλά έχει πάει ο Αγάθωνας. Εκτός. Έπρεπε να βγει πιο πάνω. Έχουνε ξαναδεί μπαγλαμαδάκι? Όχι, δεν έχει. Οι βλάκες που είναι στις κριτικές επιτροπές. Δεν θυμάμαι ποιος είχε κερδίσει, θυμάσαι? Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Εντάξει, ήταν πολύ ωραίο το alcohol is free, ήταν κομματάρα. Rest in peace στον Αγάθωνα. Κομματάρα ήταν. Ήταν απίστευτο κομμάτι. Ήταν δηλαδή, θυμάμαι ότι ήταν η τελευταία καλή συμμετοχή που είχαμε στείλει και μετά υπήρχε. Ναι, και μετά πήγαμε στη Σάντα. Τα άλλα οριακά τα 13, το 2013. Το 2013, μετά είχαμε στείλει κάτι περίεργους, κάτι. Τώρα δεν θα το συζητήσουμε. Καλά, γι' αυτό να μην σχολιάσουμε και το Βίκτορα, όπως το λέγανε. Δεν θα. Ο οποίος είχε. Αν μας έλεγαν. Περιέγραψε μου την Ελλάδα σε μια πρόταση για το μέσο που πρέπει να έχεις. Είναι ο Βίκτορας με Eurovision. Αν το λένε καν Βίκτορα, δεν θυμάμαι να το λένε όπως. Ναι, όχι. Μετά, από τον Αγάθωνα και μετά. Υπήρχε μια σκοτεινή. Το όπα. Όπα. Γεια σας. Όπα, βάλε μια φωτιά, αυτό. Επειδή ξέραν το όπα οι ξένοι όλοι σου, δεν θα πάρουμε για να το κάνουμε κάτι. Εντάξει, ήταν πολύ μέτριο, λίγο cringe εκεί που χόρευε Ζεμπέκιο. Κάκιστο. Αντίο. Η δεκαετία μας ήταν από το 2000-2010. Ήταν η καλή μας δεκαετία, στα πάντα. Ρε, βλάχοι, τσομπανό βλάχοι, στείλαμε σαρμπέλα. Μαλάκα, ο καβιάρης μου σαρμπέλ. Σαρμπέλ, ρε φίλε. Και βγήκε έβδομος. Γεια σου Μαρία, και βγήκε έβδομος. Έβδομος, σαρμπέλ, ρε φίλε. Γεια σου Μαρία. Αλλά μετά δεν θέλαμε τη φουρέρα γιατί είναι από την Αλβανία, κατάλαβες, και δεν θέλαμε. Σαν Ελλάδα. Ο σαρμπέλ από το δεν ξέρω που να μου πεις. Ναι, τον πύργο. Όχι, όχι, ήταν ο Σαρμπέλ. Δηλαδή είχαμε ένα σπαμ που ήταν Ρουβάς. Φίλε, εκεί ήμασταν top, Ρουβάς. Ο οποίος ο Ρουβάς είχε τρίτος. Ναι. Είχατε εντύπωση ότι βγήκε δεύτερος. Αλλά βγήκε τρίτος και είχε πέσει σε κομματάρες όμως. Είχε πέσει σε κομματάρες. Δηλαδή και το Σέικι που ήταν κομματάρα. Και το Σέικι ήταν κομματάρα και ο Ρουβάς τώρα άγαλμα, ακροδυνικό άγαλμα. Έτσι, αλλά ο Ντίμι Μιλάν να βγει. Ο Ρουβάς όχι. Και είπα την Μιλάν και να πω ότι πάλι είχαμε στείλει με τον Team Μιλάν. Εκείνη τη χρονιά ήτανε. Που είχε βγει πάλι σαν αρχαιολογικό άγαλμα to the top baby. Και βγήκε 8ος. Ναι, πολύ ωραίο κομμάτι. Ένα. Το 9. Το 9. Το Team Μιλάν νομίζω ήταν. Το 9. Αυτό νομίζω ότι είναι το 9. Δεν θυμάμαι. Δηλαδή δεν σας άρεσε ο Ρουβάς. Που βγάζει με το αμάνικο. Τι έχει ο Άντε τώρα. Μην τα θυμηθώ. Λοιπόν, είχαμε Ρουβά. Είχαμε μετά. Το
το This Is Our Night ήταν μέτρια συμμετοχή. Ήταν ο Ρουμπάς που το έκανε. Ναι, ήταν ο Ρουμπάς που μπορούσε. Το τραγούδι το πήγε στο maximum γιατί ήταν ο Ρουμπάς. Άμα ήταν κάποιος άλλος δεν το πήγαινε. Όχι. Στο Shake, εντάξει. Ναι, Προσκυνάς. Λοιπόν. Είχε πάει Shake, είχε πάει. This Is Our Night. Το 4 ποιος είχε πάει, γιατί. Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι. Ναι, το 5 Παπαρίζου. Τους πήρε, τους έκανε αρχαίο ελληνικό τέτοιο. Το 6, τέλος πάντων, το 7, το 6 είχαμε κερδίσει, γι' αυτό ήμασταν αδιάφοροι. Με τη φύση. Δεν μ' άρεσε το Προχωράμε. Ωραίο τραγούδι. Όχι για Eurovision. Και σου λέω, η Ελληνίτσα μας έκανε το release του Mambo στο break της Eurovision. Τα είχαμε back to back. Γιατί είναι και. Γιατί ήταν η Παπαρίζου. Έλα Παπαρίζου στα prime της. Περίμενε. Καλά, ναι, θες να σου πω όμως γιατί αντικειμενικά κερδίσαμε κιόλας. Γιατί η Παπαρίζου έχει καταγωγή από τη Σουηδία. Που τι σημαίνει αυτό, πήγαμε και πήραμε ψήφους από τα βόρεια που κάνουν και τα κουμάντα. Έπαιξε και αυτό τον ρόλο του, θεωρώ. Ήταν και κομματάκι. Ήταν και η Παπαρίζου στα prime, δεν υπάρχει. Μετά είχαμε στείλει Σαρμπέλ. Το 7 νομίζω είχαμε στείλει. Το 7 ήταν ο Σαρμπέλ. Νομίζω ναι. Το 7 ήταν ο Σαρμπέλ. Το 6 ήταν η Δύση, το 7 ήταν ο Σαρμπέλ, το 8 η Καλομέρα και το 9 ο Ρουμπάς νομίζω. Δηλαδή και είχαμε βάλει. Όχι, είχαμε καλά κομμάτια. Είχαμε πολύ καλά κομμάτια. Και σου λέω, για μένα σταμάτησε το 13 με τον Αγράφωνα. Δηλαδή εκεί. Ναι, εκεί μετά το σκοτάδι και τώρα. Όχι απλά το σκοτάδι. Ναι, είχαμε μπει στο Βασίλειο του Σιώδη για τα πείτε μου, από το 14 και μετά πείτε μου 5 τραγούδια της Ελλάδας. Ποιος ήταν ρε, ήταν ένας. Δεν περνάγαμε τον πρώτο ημιτελικό. Προσπαθώ να θυμηθώ αν. Ας πούμε το Fuego νομίζω δεν είχαμε περάσει εμείς. Ή είχαμε περάσει. Τι εμείς από εδώ. Με το Fuego, τη χρονιά του Fuego, εμείς δεν είχαμε το 18. Δεν ξέρω. Έχεις και να μην. Άκουμε λίγο. Η Eurovision στους Έλληνες υπάρχει μέχρι εκεί που σου λέω. Μέχρι το 13. Όχι το 13. Άμα τους ρωτήσεις, νομίζω είχαμε στείλει Κόνη κάποια στιγμή, όχι. Ναι, είχαμε στείλει την Κόνη κάποια στιγμή, είχαμε στείλει έναν wannabe rapper kid. Όχι, το Mike μαζεμένο. Ναι, το Mike, ναι. Δεν το έλεγα. Ναι. Μετώ από τα μάτια. Λοιπόν. Στέλνω Mike. Ναι. Στέλνω Mike. Λοιπόν. Τίποτα. Μετά το 13 απλά υπάρχει κενό μνήμης μέχρι και το 24 που στείλαμε τη Σάτι που όσοι κράζατε. Να πω την αλήθεια. Όταν το πρωτακούσαμε το τραγούδι, το κράξαμε. Αλλά το είχαμε ακούσει μαζί. Είχαμε να σας πει τα. Ναι, γιατί εν τέλει ήταν ωραίο το κομμάτι. Ήτανε ρεφ, μπαίνει μες στο μυαλό σου. Ναι. Το κομμάτι έπαιζε σε λούπα στο κεφάλι του κάθε. Ναι, στην αρχή η αλήθεια είναι ότι σου φαίνεται λίγο το μάτι στην αρχή. Δεν έχει πολύ πράγμα. Αν μόλις λίγο το ακούσεις, είναι πολύ καλό. Α, επίσης να πω κάτι άλλο. Η Σάτι μας έκανε, η Φουρέρα δεν μας έκανε. Νομίζω ότι είχε ένα κόλλημα με τη Φουρέρα. Παρ' όλα αυτά. Βγάλαμε την τραγουδίστρια που μπήκε στην Times Square στη Νέα Υόρκη. Στη Φουρέρα. Ναι. Το έχεις πάρα πολύ προσωπικά. Ναι, ρε φίλε, προφανώς γιατί τους πήραξε που είναι ακόμα και τα ούλια τα μανία. Γι' αυτό δεν τη στέλνω. Ναι! Αλλά η Σάτι που είναι μισή από την Αρμενία, ξέρω εγώ, και μισή από εδώ, δεν έχουμε πρόβλημα. Ο Σαρμπέλ δεν μας πείραξε, κανένας άλλο. Όχι. Η Παπαρίζου που είναι μισή Σουηδέζα, μισή Ελληνίδα, όχι. Το Μεξικό δεν είναι. Μπράβο στην Κύπρο που να είναι πανέξυπνη. Όχι, μπράβο στην Κύπρο, πραγματικά μπράβο στην Κύπρο. Νομίζω αυτά. Τα πάμε. Θα μας πεις. Ναι, δεν το βλέπω να βγάζει το βράδυ να συνεχίσουμε γιατί θα μας λέει για τη Φουρέρα εδώ πέρα. Μα δεν έκλεψε. Μα δεν είναι αδικία. Τελευταία ερώτηση και κλείνω. Θα συνεχίσει να βλέπει Eurovision? Με τα καλά της και τα πάρα πολλά κακά της. Να σου πω κάτι. Τα τελευταία 2 χρόνια έρχονται κάτι κομματάρες και τους πάνε έργο. Ναι. Πάνε όντως έργο. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Από την άποψη ότι πρώτα απ' όλα έχουν ξεκινήσει πολύ μεγάλο beef. Και λένε πραγματάκια. Ναι. Βλέπει γύρω Πάπα.
Ναι. Ωραία. Όχι μόνο αυτό, τα τελευταία 2-3 χρόνια το Ισραήλ κάθε φορά που βγαίνει στη σκηνή το γιουχάρουν. Ναι. Και παίζουν άλλοι ψηφιακά. Γενικά, θεωρώ ότι σίγουρα θα δω πάλι Eurovision. Ναι, συμφωνώ. Σίγουρα ότι όποιος δεν έπαιξε Αυστρία φέτος το 3-15 πρόβλημά του. Φίλε, δεν το έπαιξα εγώ. Και η Ελλάδα να βγει πρώτη από τις βαλκανικές χώρες το 4. Εγώ λέω, το 3-15 είναι απόδοση της Αυστρίας. Η Σουηδία ήταν το μεγάλο φαβορί και πάτωσε. Η Σουηδία τι μεγάλο φαβορί ήταν. Έτσι λέγανε, έτσι έλεγε ο Καπουζίνης. Ρε, όλοι έτσι λέγανε. Το τραγούδι τα ακούσανε πριν το πούνε. Ήταν η Σουηδία, ρε φίλε. Επειδή το γυρνάγαμε που είχαμε στο τέτοιο, άσε μας τώρα με τις μαλακίες. Ήταν η Σουηδία, ρε φίλε, πάντα είναι φαβορί. Ξεκινάει το Champions League, ποιος είναι φαβορί. Όχι, irrelevant. Εν τω μεταξύ, άμα δεις από το 66, από το 65 και μετά μέχρι και τώρα, ξέρεις ποια είναι φαβορί κάθε χρόνο και είναι έτσι ίσχυη δύναμη. Ποια? Η Ελβετία αυτή. Ναι, πάντα πάει ψηλά. Άμα κάτσεις και δεις το top 5 από το 65 και μετά. Πώς έχει πάρει η Ελβετία? Δεν ξέρω, έχει πάρει. Ποιος είναι ο πολυνίκης του θεσμού? Η Σουηδία. Η Σουηδία. Νομίζω με 7. Νομίζω. Πρέπει να ακολουθεί καμιά Ουκρανία. Η Ουκρανία έχει πάρει πολλά. Η Ουκρανία. Έχει πάρει αρκετά, όχι πολλά. Έχει πάρει αρκετά. Τα κοιτάγαμε πέρσι να θυμάσαι. Ναι. Στο Eurovision πολύ ωραίο είναι τώρα που το ψάχνω δηλαδή να κάτσεις να δεις και κομμάτια που έχουν περάσει από το Eurovision και λες πάρε φίλε αυτό ήταν εκεί πέρα. Έχει πολλά τέτοια κομμάτια. Λίγο να πω έτσι μια μικρή παρένθεση τώρα που το θυμήθηκα που πιάσε αυτό το κομμάτι. Δεν τους είδα να τους πειράζει. Ξέρεις τι θέλει η Eurovision? Ένα τόσο καλό τραγούδι. Ένα τόσο καλό τραγούδι που ακόμα και να υπάρχουν τοπικές υγρασίες. Μετά το πέρας της διοργάνωσης και περιμένοντας τους βαθμούς στα τραπέζια πάνω, να μην μπορούν να σε αποκλείσουν. Δεν τους αποκλείσανε. Γιατί δεν μπορούσαν. Γιατί δεν μπορούσαν. Ζήτα εμπόνοι. Ναι. Κομματάρα, μάνες. Τι να πείτε στους μάνες και ποιοι. Ναι. Έτσι. Αλλά δεν είναι η Eurovision, θα τους κάξανε άλλοι rockstars, φίλε. Δεν θέλω αυτό. Τους Lordi θέλω εγώ, να μαλάκα hard rock, hallelujah. Τα ίδια μας κάνει και την μένη τέρατα. Ο άλλος μας κάνει την μένη ζήμερα, αλληλούμε σαν εξωγήινος. Γιατί οι μάνες και τρομεροί ήταν έρθει. Τρομεροί, δεν λέω, μουσικά όλα τα πάντα όλα. Τρομερή ήταν, έχει μάνες και ήταν τρομερή. Απλά είναι ρε φίλε, ήτανε... Νιώθω ότι οι μάνες και κάνανε και λίγο... τσιτιά ρε φίλε, ήταν πάρα πολύ καλή για την Eurovision. Η Ιταλία ρε φίλε έπαιξε κάτι. Λοιπόν, κι άλλο μια χρονιά να το πάρω. Μία θα το πάρω. Μία θα το πάρω. Και μετά δεν με νοιάζει. Έλα εδώ, πάρε το παγόβουνο του Ιταλικού που τον βούλεξε. Ναι. Δεν με νοιάζει να κάνει. Κάνε ό,τι θες. Χαίστηκα. Μόνο πάρε την Eurovision. Πάρε μόνο την Eurovision. Πάρε την Eurovision σπίτι και μετά δεν με νοιάζει. Οκ, πήγαν οι άλλοι. Οκ, και παίζανε με τα παιδιά. Είναι εξής τι μου θυμίζει. Που πρέπει στην πυγμαχία, στους Ολυμπιακούς αγώνες, απαγορεύεται να είσαι επαγγελματίας. Πρέπει να είσαι μόνο ένας τέχνης. Είναι σαν να κατέβει και ένας επαγγελματίας πυγμάχος να παίξει στους Ολυμπιακούς αγώνες, ρε φίλε. Αυτό νιώθω. Ήτανε πολύ τσιτιά. Είναι σαν να πάνε τώρα οι Άγγλοι και να κατεβάσουν τους Maiden. Ναι, ρε, μα να κατεβήσει, κλάδο, να το καίρεσαι. Καλά, άμα είναι και η Ουκρανία μαζί με τη Ισραήλ, δεν ξέρω, μπορεί να χάσουν οι άλλοι Maiden. Έφυγα το κλάδο. Εδώ. Όπως σας έλεγα, είμαι ο Σπύρος. Ωραία. Αυτά. Πολύ όμορφη συζήτηση για την Eurovision. Του χρόνου πάλι λογικά θα έχει μόνο δύο. Κοίταξε αυτό. Κάθε χρόνο θα έχει. Δημιουργούνται κάποιες σταθερές. Ναι, έτσι. Θα μπορούν και δημιουργούνται κάποιες σταθερές. Δηλαδή. Οι οποίες. Έρχεται. Παιδιά, κάτι θα σου το πω τώρα μου φέρνει μπροστά στην κάμερα. Ξεκινάει. Θα είναι λίγο πιο για συγκεκριμένα άτομα αυτό το podcast, αλλά ξεκινάει το Παγκόσμιο Κύπελλο Συλλόγων. Θα υπάρξει σχολιασμός. Σίγουρα. Να δούμε τι είναι γι' αυτό. Έτσι. Όπου είδαμε το κύπελλο, Ποιο κύπελλο? Δεν το έχεις δει? Όχι, δεν το είδα, βγήκε. Ναι. Ωραία. Το έδειξε ο πρόεδρος της FIFA στη στέμη του σπίτι. Α! Κάτι είδατε που είπατε αυτό. Που έχει κλειδί
και κάνει 3 κλακ πίσω. Έχει ένα layer έξω, δεύτερο, τρίτο, μια αστρογγυλή τέλος πάντων αλλαγή στη μέση και γυρνάνε, ξέρω εγώ. Ωραία, λοιπόν. Άλλο επεισόδιο, εντάξει. Θα το σηκώσω σιώπη σε αυτό. Τι είπα? Πού με το Παναθηναϊκό? Ποιο? Αυτά να το συζητήσουμε. Αυτό κάτι τώρα κάτι λένε για το Τσέτσι Eurovision. Λοιπόν, Eurovision σήμερα, όχι κατάθλιψη. Αυτά. Δεν θα κάνω αποφώνηση, σηκώνεσαι. Να σου πω κάτι. Τι κάναμε στην αρχή, πηγαίνουμε στο τέλος. Είναι δυνατόν η Ελληνίτσα να βγαίνει δεύτερη? Είναι δυνατόν. Κάνει αποφώνηση μόνος. Βγάλαμε Φουρέιρα δεύτερη. Τελείωσε. Και δεν την πήραμε και στην Ελλάδα. Αυτό! Και έφυγε λοιπόν. Like, subscribe, καμπανάκι, follow. Εσείς που είστε αυτή την περίοδο Παναθηναϊκή και Ολυμπιακή, κρατάτε γερά αδέρφια. Κλαψ, κάτσε να σου παίξω ένα λυπητερό τραγούδι στο μικρότερο βιολί του κόσμου. Δεν είδαμε με τελικό. Να σου πω την αλήθεια, δεν θα άντεχα να το ελληνικό τελικό. Τώρα που ήμουν και λίγο μόνος μου να τα βγάλω από μέσα μου. Δεν θα άντεχα να το ελληνικό τελικό, για να πάθανα κάποιο είδους καρδιακό πρόβλημα. Οπότε δεν πειράζει, ας είναι έτσι. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Μα έχει δυνατόν να βγει δεύτερη Φουρέιρα.